Πρώτο tip για να ξεκινήσεις να παίζεις Red Dead Online είναι να έχεις τελειώσει πρώτα το story mode του Red Dead Redemption. Αλλά αν ξέρεις να παίζεις το GTA Online, τότε μπορείς να ξεκινήσεις το RDO κατευθείαν, επειδή το gameplay είναι ακριβώς το ίδιο, με κάποιες μικρές διαφορές στα mechanics. Δεύτερο tip, να πας στις ρυθμίσεις πριν ξεκινήσεις να παίζεις και να αλλάξεις αυτό σε free aim. Κάνε και την αλλαγή στις οθόνες όπως βλέπεις εδώ. Κάνε και την αλλαγή στο phishing. Τώρα αν αλλάξεις τη σκόπευση σε free aim, με κάθε kill θα παίρνεις συν 20 XP που θα προστίθενται στα 5 XP του kill και άλλα 5 αν είναι headshot, και αυτό θα σου ανεβάσει level πάρα πολύ γρήγορα. Στο display όμως μην βγάλεις το vibration, άστο γιατί θα σου χρειαστεί. Τρίτο tip, μην χαλάς λεφτά. Όσο ανεβαίνεις level, μην αγοράζεις ρούχα, διακοσμητικά, άλογα, τίποτα από όλα αυτά. Το παιχνίδι σου δίνει άλογο από το πρώτο mission, φόρα του το saddle και τα steer ups που σου δίνει δωρεάν. Αγόρασε από το στάβλο και άχυρο για να το ταΐζεις, αυτό που θα λέει hay. Είναι πολύ φτηνό, έχει μόνο 25 cents το κομμάτι και θα το δίνεις να τρώει όταν κουράζεται για να μπορεί να συνεχίσει να τρέχει. Χάιδεψε το άλογο σου, τάισε το συχνά και καθάρισέ το. Έτσι θα ανεβάσει το bond μαζί του, δηλαδή το δέσιμο που έχεις με το άλογο. Θα ανέβει στο level 4 που είναι το max και έτσι θα μπορέσεις να έχεις καλύτερο χειρισμό. Πέμπτο tip, αγόρασε αυτά που χρειάζεσαι μόνο στην αρχή, που είναι μία βούρτσα για να καθαρίζει το άλογο, και από το general store μην ξεχάσεις να πάρεις 3 horse reviver που ζωντανεύει το άλογο, επειδή σίγουρα στην αρχή θα κάνεις κάποια μαλακία και θα πεθάνει. Αγόρασε gun cleaner, 3 κομμάτια και αυτά, για να καθαρίσεις το όπλο σου μετά από κάθε περίπου 3 mission, επειδή βρωμίζει και πέφτει η απόδοσή του. Το τόξο μπορεί να σε βοηθήσει που σου ανεβάζει και το health, την μπάρα του health, αλλά και να σκοτώνεις κάποια ζώα. Θα ξεκλειδώσεις το Lancaster Repeater που μπορείς να το χρησιμοποιήσεις και σαν sniper, αν κάνεις το upgrade. Όμως καλύτερα να περιμένεις και να πάρεις το Pump Shotgun, που είναι το καλύτερο shotgun στην κατηγορία και δεν είναι από τα όπλα που θα έχεις στην αρχή. Οπότε το αν ξεκλειδώσεις πάρ' το. Τα άλλα όπλα, το revolver και η καραμπίνα, είναι πολύ καλά στην κατηγορία τους, οπότε κράτησέ τα, αναβάθμισέ τα και όταν βγάλεις πολλά λεφτά θα πάρεις τα καλύτερα. Αγόρασε και λίγες από τις πιο φθηνές κονσέρβες να τρως αν έχει πέσει πολύ το health και το stamina. Αλλά πολλά από αυτά τα αντικείμενα μπορείς να τα ψηρίζεις από σπίτια, από θήκες ή στάβλους και από NPC που θα λουτάρεις. Tip νούμερο 6. Φάε τζάμπα. Όταν δεν κάνεις mission, κυνήγα ζώα που βλέπεις στο δρόμο σου, ακόμα και φίδια. Προσπάθησε να κάνεις headshot για να μην χαλάς το δέρμα τους που λέγεται κάρκας και βγάλε το skin. Παίρνεις XP και για τα ζώα που σκοτώνεις και για το γδάρσιμο, το skin δηλαδή του ζώου. Και όταν το κάνεις αυτό, παίρνεις και μερικά κομμάτια κρέας που αργότερα μπορείς να μαγειρέψεις. Από τα πιο μικρά ζώα το δέρμα μπαίνει στο inventory κατευθείαν και χωράνε να βάλεις 2 μικρά ζώα στο πλάι του αλόγου και ένα μεσαίο ζώο πίσω στον κόλλο του αλόγου. Επίσης εκεί πέρα μπορείς να βάλεις και ένα skin από μεσαίο ζώο, ενώ αν το ζώο είναι μεγάλο όπως αλιγάτορας, βούβαλος και τέτοια, μπορείς να πάρεις μόνο το skin. Tip νούμερο 7. Εύκολα λεφτά. Αυτά τα κομμάτια τα πουλάς στο butcher, αλλά μην πουλάς τα κομμάτια κρέας γιατί αυτά θα τα τρως αργότερα. Αλλά και όταν βρεις fence θα μπορείς να πουλήσεις δαχτυλίδια και άλλα πολύτιμα αντικείμενα που λουτάρεις από τα NPC. Όμως πρόσεχε, όταν έχεις τα ζώα πάνω στο άλογο σου, πήγαινε κατευθείαν να τα πουλήσεις, γιατί θα τα χάσεις αν αλλάξει lobby ή αρχίσει κάποιο mission. Πουλά μόνο το δέρμα και το πτώμα που λέγεται κάρκας, όπως σου είπα, και κράτα τα κομμάτια του κρέατος για να τα φας. Και πάμε στο tip νούμερο 8 που είναι το health. Όσο παίζεις θα ανεβάζεις health, stamina και dead eye. Το stamina θα ανεβαίνει αν κάνεις kill με τόξο που ξεκλειδώνει νωρίς. Και η λειτουργία του health είναι όπως περίπου και στο GTA Online που όσο παίζεις τόσο θα ανεβαίνει. Αλλά όσο περνάει η ώρα στο Red Dead Online θα πέφτουνε. Θα πέφτει το health στην μπάρα και το stamina. Οπότε θα πρέπει να φας μια κονσέρβα, γι' αυτό σου είπα πριν να αγοράσεις, ή να βρεις μια φωτιά να μαγειρέψεις. Φωτιά θα υπάρχει πάντα στο δικό σου camp, αλλά επειδή στην αρχή θα είναι κάπου στο Paleto Bay, ας πούμε, πολύ μακριά από εκεί που είναι η δράση, θα μπορείς να βρεις μια φωτιά κάπου στο free roam. Όταν κάτσεις εκεί πέρα, πάτα arrest για να ανέβουν σιγά σιγά οι μπάρες ή μαγείρεψε και φάει εκείνη τη στιγμή για να ανέβεις αμέσως. Το κρέας μαγειρεύεις μπορείς να το κάνεις και στου, να το βάλεις στο inventory και να το φας κάποια άλλη στιγμή που θα χρειάζεται.
Τύπο 9. Το χιλάρισμα δεν γίνεται με τα snack όπως το GTA, αλλά με κίτρινα tonic που μαξάρουν τα πάντα. Αλλά αυτά πρέπει να τα αγοράσεις και είναι πολύ ακριβά για να τα παίρνεις στην αρχή. Οπότε μην τα τρως όπως θα το κάνεις στο GTA Online. Tip νούμερο 10. Πώς βγάζεις λεφτά όμως και χρυσό? Τις πρώτες μέρες, η διαβολευδομάδα που λέω και εγώ, θα κάνεις mission που ξεκινάς από το σταθμό του τρένου. Επειδή αυτά είναι τα πιο εύκολα. Όπου έχει τρένο, θα πηγαίνεις, θα ξεκινάς ένα mission από εκεί. Στην αρχή θα έρθεις κιόλας σε ένα τέτοιο μέρος για να πάρεις και ένα treasure map. Τα treasure map θα παίρνεις ένα κάθε 5 level που ανεβαίνεις. Αλλά αυτό που θα grindάρεις στην αρχή θα είναι τα mission στο free mode. Και εδώ όλα έχουν χρόνο, θα πρέπει να υπολογίσεις τον χρόνο. Όσο περισσότερο κάθεσαι σε ένα mission, τόσα περισσότερα λεφτά θα βγάλεις στο τέλος. Αλλά το καλύτερο payout είναι, δηλαδή η απόδοση χρημάτων ανά ώρα, είναι κάπου μεταξύ στα 9 με 12 λεπτά. Μην ανησυχείς όμως, επειδή στην αρχή θα πεθαίνεις συνέχεια, δεν θα τελειώνεις και πάρα πολύ νωρίς. Σου είπα να μην χιλάρεις, καλύτερα να πεθαίνεις, να λουτάρεις πάντα τα πτώματα. Και αφού κάνεις κάποια mission στις πρώτες μέρες, για να καταλάβεις και τι παίζει, μετά την τρίτη-τέταρτη μέρα πήγαινε στο Saint Denis, σε αυτό το σημείο, για να ξεκινήσεις τα Blood Money Missions, τα οποία είναι λίγο πιο δύσκολα, αλλά πληρώνουν και λίγο καλύτερα. Tip νούμερο 11. Στο είπα και πριν, αλλά τονίζω, πάντα να ψηρίζεις τα νεκρά NPC, αφού τα σκοτώσεις, και δεν θα υπάρχουν άλλα γύρω στο χάρτη. Θα παίρνεις λεφτά, tonics, treasure maps, collectibles και πολλά άλλα πολύτιμα πράγματα. Μέχρι να λουτάρεις θα έρθουν συνήθως άλλα 2 wave από NPC που θα τα σκοτώσει και αυτά. Και μην ξεχνάς, όσο καθυστερείς τόσο περισσότερα λεφτά βγάζεις. Tip νούμερο 11. Υπάρχει άλλο μενού, το left menu στο RDO. Δεν είναι όπως το GTA Online που πατάς εδώ, το touchpad. Και θα πατάς το αριστερό βελάκι λίγο, ένα tag. Άμα το πατήσεις πιο πολύ θα βγει ο κατάλογος. Ένα tag στο αριστερό βελάκι και ανοίγει. Το πιο σημαντικό από εδώ είναι τα 7 daily challenge. Κάθε μέρα θα υπάρχει τουλάχιστον ένα εύκολο από αυτά τα challenge που θα τα κάνει κάποιος νουμπάς. Αν τα κάνεις όμως κάθε μέρα συνεχόμενα, θα κάνεις streak και κάθε εβδομάδα θα ανεβαίνει το ποσοστό του χρυσού που θα παίρνεις για κάθε ένα από αυτά τα challenge. Επίσης, άλλο σημαντικό που μπορείς να βρεις εδώ πέρα σε αυτό το μενού είναι το defensive mode, που θα κάνει πιο δύσκολο για τους griefer να σκοτώσουν. Δεν υπάρχουν invite lobby, αλλά ούτε πολύ τοξικοί παίχτες όπως το GTA Online, αλλά καλό είναι να το ξέρεις. Μετά από κάθε mission θα γίνεται reset και θα πρέπει να ξαναλλάξεις το defensive mode πάλι. Tip νούμερο 12. Gold Digger. Στο Red Dead Online δεν υπάρχουν business, αλλά υπάρχουν roles που μπορείς να αγοράσεις μόνο με χρυσό. Οπότε μόλις μαζέψεις 15 μπλάκες χρυσού, που θα είναι περίπου μετά τη διαβολευδομάδα, αγόρασε το ρόλο του Bounty Hunter. Είναι ο μόνος ρόλος που δίνει και μετρητά και χρυσό, οπότε προτεραιότητα σε αυτό το business που λέμε και εμείς. Θα κάνεις στην αρχή τα απλά Bounty που δίνουν λίγο περισσότερα από τα απλά Mission και είναι λίγο πιο εύκολα, αλλά όσο ανεβαίνεις θα μπορείς να ξεκλειδώσεις και καινούργια επίπεδα. Όμως θα μπορείς να κάνεις και τα Legendary Bounty που πληρώνουν διπλάσια και είναι κάπως σαν τα Most Wanted Target του Bail Office, που θα έχουν κάποιο cooldown, μόνο που στην περίπτωσή μας θα είναι μόνο 48 λεπτά. Θα μαζεύεις χρυσό cash και ο επόμενος ρόλος που πρέπει να αγοράσεις είναι το Collector, που μαζεύεις collectible. Το χειρότερό μου. Αλλά δεν χρειάζεται να το grindarεις αυτό το πράγμα πάρα πολύ, αν δεν θέλεις. Απλά σε κάθε μέρος που θα βρίσκεσαι, θα τσεκάρεις με το Deadeye αν βρίσκεται κάποιο collectible εκεί κοντά. Μπορεί να τρίζει και το χειριστήριο, γι' αυτό σου είπα να μην βγάλεις το vibration. Αφού θα είσαι εκεί πέρα θα το μαζεύεις και όταν θα συμπληρώσεις μια συλλογή την πουλάς για 500 ως 800 δολάρια. Δηλαδή πολλά λεφτά για το παιχνίδι. Αλλά δεν είναι μόνο τα μετρητά, αλλά και ότι κάθε φορά που μαζεύεις collectible ανεβάζει και το XP. Οπότε μπορείς να ανεβάζεις και τα ability card. Ξέχασα να το πω αυτό. Υπάρχουν και ability card, δυστυχώς δεν μου αρέσουν και αυτά. Το Paint Black και το Full Me Once είναι τα δύο πρώτα που θα πρέπει να πάρεις όταν τα ξεκλειδώσεις. Για τα επόμενα βλέπουμε. Αλλά και επειδή θα μαζεύεις τόσο εύκολα XP με το Collector, θα μπορείς να γυρίσεις τις ρυθμίσεις στο Auto Aim. Θα έχεις ανέβει level, θα έχεις και τον άλλο ρόλο του Collector να σε ανεβάζει. Οπότε δεν σε νοιάζουν και πάρα πολύ τα XP. Αλλά αυτό που σε νοιάζει είναι να τελειώνεις πιο γρήγορα τα bounty, γιατί όσο ανεβαίνουν επίπεδο γίνονται και πιο δύσκολα και μπορεί να μην σου φτάνει ο χρόνος.
Το κάθε role έχει και αυτό δικό του XP που φτάνει μέχρι το level 20 και σου δίνει δυνατότητες για κάποια ability, κάποια outfit, άλογα, κάποια reward που δεν μπορείς να πάρεις αλλιώς. Οπότε πρέπει να αγοράσεις κάθε role, αλλά πρέπει να έχεις ένα συγκεκριμένο πλάνο, μια στρατηγική πώς θα το κάνεις. Οπότε ξεκινάμε με Bounty Hunter για το χρυσό που δίνει, Collector για να συμπληρώνει συλλογές και θα έχεις ήδη πολλά collectible από τα NPC που έχεις λουτάρει. Όσο παίζεις θα βρίσκεις και άλλα και θα σε βοηθήσει το παιχνίδι να βγάζεις κάποια επιπλέον λεφτά. Αλλά αν θες να grindάρεις αυτό το business, επειδή το open world του Red Dead Online είναι πανέμορφος, μπορεί να σου αρέσει να τριγυρίζεις, να βρίσκεις collectible. Υπάρχουν και interaction χάρτες που θα βρίσκεις με μια απλή αναζήτηση και κάθε μέρα θα σου δείχνουν που βρίσκονται ακριβώς αυτά, γιατί αλλάζουν κιόλας, δεν είναι κάθε μέρα στο ίδιο σημείο. Και είναι καλός ρόλος αν δεν είσαι tryhard και σου αρέσει η φύση. Επόμενος ρόλος, ο τρίτος θα είναι του Trader, που είναι κάτι μεταξύ MC Business και Banker, αλλά τα supply είναι ζώα που σκοτώνεις και αποτελούν τα material. Τα material καταλαβαίνεις ότι είναι αυτά που χρειάζεται για να βγει το product, οπότε σε αυτό το role θα κυνηγάς ζώα. Όσο ανεβαίνεις στο level του ρόλου θα μπορείς να κάνεις και upgrade για να πουλάς ακόμα περισσότερα, με μεγαλύτερο κέρδος. Αλλά σου θυμίζω πως στο Red Dead Online δεν υπάρχουν invite only lobby. Εδώ το καλό είναι ότι οι griefer είναι πολύ λιγότεροι, αλλά υπάρχουν. Και υπάρχουν κάποια tips για να μπορείς να μπεις σε invite only lobby για λίγο και πώς να πουλάς πιο εύκολα αυτό το business, αυτό το ρόλο. Επόμενο role που πρέπει να στοχεύεις είναι το χειρότερο, το Naturalist, το οποίο όμως το συνδυάζει με το Trader. Αυτός ο ρόλος θα σου δώσει mission για να βρεις Legendary Animals και αυτά είναι που θα σου δώσουν και τα περισσότερα material από ένα απλό ή μεγάλο ζώο. Όμως εσύ δεν θα πας να τα δώσεις στην τρελή Naturalistria, θα πας να τα δώσεις στον Trader για να πάρεις ακόμα περισσότερα material και να βγει πιο γρήγορα η παραγωγή. Στοχεύουμε στο κέρδος, έτσι είναι ο καπιταλισμός. Μην ξεχάσεις να πάρεις και το Varmint Rifle, το οποίο είναι ιδανικό για να σκοτώνει ζώα χωρίς να τους χαλάς το δέρμα. Ενώ μπορείς να στοχεύεις και για τα αυγά πουλιών που θα βρίσκονται πάνω σε δέντρα και να μαζεύεις από τα collectible. Ο τελευταίος και καλύτερος ρόλος είναι ο Moonshiner, είναι κάτι σαν το Nightclub στο GTA. Αλλά και εδώ θα πρέπει να κάνεις κάποια mission τα οποία είναι ωραία. Εντάξει, δεν είχε ανακαλυφθεί ακόμα το Acid Lab. Αλλά το Moonshiner είναι κάτι μεταξύ Acid Lab και Night Club. Θα το πάρεις όμως τελευταίο αυτό το ρόλο, γιατί για να το ξεκλειδώσεις θα πρέπει να έχεις φτάσει πρώτα level 10 στο Trader Role. Το Moonshiner είναι ο ρόλος που θα grindάρεις στο τέλος, αφού έχεις παίξει μερικούς μήνες, έχεις φτιαχτεί και δεν θα χρειάζεσαι πλέον να grindάρεις και πάρα πολύ. Δεν υπάρχουν και πολλά πράγματα να αγοράσεις αυτό το παιχνίδι, οπότε δεν χρειάζεσαι και πολλά λεφτά ή χρυσό. Στην αρχή είναι δύσκολα, ειδικά η διαβολοβδομάδα. Οπότε μην αγχώνεσαι, σε κάποια mission μπορεί να μην καταλάβεις τι πρέπει να κάνεις. Κάποιες φορές θα πέφτουν οι σερβερ, γίνεται πολύ συχνά. Αλλά κάποια στιγμή και σύντομα θα τα καταφέρεις να έχεις ό,τι θέλεις. Αυτά που θα τα ξοδέψεις είναι κυρίως σε outfit, σε άλογα, σε όπλα που μπορείς να βάλεις και εδώ special ammo, όπως explosive ammo. Όμως αυτό που πρέπει να κάνεις είναι να χαρίσεις το παιχνίδι, να το ευχαριστηθείς, να μην βιάζεσαι, να κάνεις ευχάριστα πράγματα, να κοιτάς τη φύση, τα τοπία. Και αφού φτιαχτείς θα μπορείς να κάνεις άλλα ενδιαφέροντα πράγματα όπως races, deathmatch και PvP στο free mode. Επειδή αυτό υπάρχει, είπαμε, δεν υπάρχουν πολλοί griefer που την πέφτουν σε νουμπάδες, αλλά παλιοί παίχτες που ψάχνονται για PvP υπάρχουν και είναι πολλοί. Και στην τελική το PvP στο RDO είναι πολύ καλύτερο επειδή δεν υπάρχουν oppressor. Αυτό το παιχνίδι έχει το καλύτερο κόσμο open world που έχει φτιαχτεί ποτέ σε παιχνίδι, οπότε προσπάθησε να το ζήσεις. Σχεδόν μπορείς να νιώσεις αυτή τη μαγεία. Πήγαινε το χαλαρά. Μάθε τους δρόμους, τις καμπάτζες και τα δάση, τα ποτάμια και έναν κόσμο που δεν μπορείς πια να δεις στην πραγματική ζωή. Πολλοί κατηγορούν του Rockstar ότι έχει παρατήσει το παιχνίδι αυτό, αλλά ίσως είναι καλύτερα έτσι. Γιατί το άφησε εκεί που βρισκόταν στο καλύτερο σημείο. Και υπάρχει εκεί απλά για να το ανακαλύψεις. Να μπεις σε έναν κόσμο χωρίς κινητά και κάμερες. Έτσι όπως ζούσαμε παλιά, τότε που ζούσες μόνο για τη στιγμή. Ευχαριστώ πολύ και τα λέμε!